Σας καλωσορίζουμε λοιπόν στην πόλη μας, στο Star Βορείου Ελλάδος. Για να σας πούμε, να σας ενημερώσουμε ότι αύριο θα έχουμε έτσι την αρχική ενταρκτήρια εκδήλωση για αυτόν τον θεσμό της Εθνικής Πρωτεύουσας Νεολαίας, που η πόλη μας βέβαια μπόρεσε σε μια διαγωνιστική διαδικασία να τον επιτύχει. Μέσα από μια διαγωνιστική διαδικασία η οποία κράτησε αρκετά, φτάσαν στον τελικό γύρο 5 πόλεις, μεταξύ των οποίων επιλέχθηκε η δικιά μας. Έτσι λοιπόν το 2024 η πόλη της Κομοτηνής, η πόλη της Νεολαίας, θέλουμε να πιστεύουμε, έτσι ανακηρύχθηκε Εθνική Πρωτεύουσα Νεολαίας. Και έτσι στο πλαίσιο αυτό θα γίνουν κάποιες εκδηλώσεις. Η εναρκτήρια θα είναι αύριο. Αύριο λοιπόν είναι Παρασκευή, 1 του μηνός. Αρχή και της ανοίξεως κιόλας, και με την παρουσία και της κυρίας Υπουργού, της Σοφίας Ζαχαράκη, η οποία είναι και αρμόδια καθήλυν υπουργός. Λοιπόν, θα έχουμε εδώ την εναρκτήρια εκδήλωση, παρουσία του Δημάρχου, παρουσία πολλών επισήμων και φορέων, και βέβαια καλούμε όλο τον κόσμο της Κομοτηνής, αλλά και όχι μόνο, και της περιφέρειας και των ομόρων νομών, έτσι να παραστούν σε αυτήν την εκδήλωση, η οποία στη συνέχεια θα ακολουθήσει μια συναυλία με τον γνωστό Σταβέντο και την Ήβια Αδάμου στις 9 η ώρα. Αυτό όσον αφορά με αύριο. Πιστεύουμε ότι αυτή η αρχική εκδήλωση θα είναι η αφετηρία για μια σειρά από εκδηλώσεις, οι οποίες θα απλωθούν στη διάρκεια του χρόνου, ενδεχομένως μία κάθε μήνα, ανάλογα βέβαια και με την προετοιμασία της κάθε εκδήλωσης, και με στόχο βέβαια να αναδείξουμε την Κομοτηνή, έτσι, και να αναδείξουμε βέβαια και την ιδιαιτερότητά της πραγματικά ως πόλη των νέων. Φυσικά γι' αυτό ίσως και επιλέχθηκε, επειδή αναγνώρισαν κάποια χαρακτηριστικά τα οποία έχουν σχέση με την νεολαία μας. Το αποκορύφωμα είναι και τα Ελευθέρια, εκεί που θα γίνουν πολλά πράγματα. Κοιτάξτε, τα Ελευθέρια ούτως ή άλλως είναι ένας αυτοτελής θεσμός. Ναι. Προφανώς θα γίνουν και εκεί. Αλλά αυτές οι εκδηλώσεις δεν θα περιοριστούν μόνο στα Ελευθέρια, θα εξαπλωθούν σε όλη τη διάρκεια του χρόνου. Δηλαδή θα έχουμε εκδηλώσεις μέχρι και το τέλος του χρόνου. Τώρα βέβαια αυτές οι εκδηλώσεις τώρα προετοιμάζονται, γίνεται ένας προγραμματισμός, και όταν βέβαια θα είμαστε έτοιμοι, έτσι σταδιακά, θα τις ανακοινώνουμε. Και δεν είναι μόνο συναυλίες, είναι πολλά πράγματα, είναι πολλά event. Ναι, βεβαίως, δεν είναι μόνο συναυλίες μουσικές, σίγουρα θα είναι και άλλα πράγματα, συνεργασία και με το Πανεπιστήμιό μας, έτσι, και με όλους τους φορείς εδώ του τόπου μας. Και όχι μόνο. Λοιπόν, στη συνέχεια λοιπόν την επόμενη εβδομάδα, για να συνεχίσουμε έτσι λίγο την αναγγελία των εκδηλώσεών μου, αρχίζουν λοιπόν οι καρναβαλικές εκδηλώσεις μας, αυτές που κάνουμε κάθε χρόνο, από την Πέμπτη, τη Τζικνοπέμπτη, 7 του μηνός, 7 Μαρτίου, όπου θα έχουμε εδώ τα χάλκινα της Γουμένισσας, ένα σχήμα το οποίο ξέρετε είναι πολύ γνωστό και στο Πανελλήνιο, αλλά και όχι μόνο, και έξω. Τα χάλκινα λοιπόν της Οικουμένισσας το βράδυ 7.30 η ώρα στην πλατεία της Κομοτηνής. Καλούμε τον κόσμο μας, καλούμε τους δημότες μας να παραστούν. Έχουμε καλέσει ήδη και όλους τους πολιτιστικούς συλλόγους να παραστούν εδώ στην πλατεία της Κομοτηνής. Δεν θα έχουμε βέβαια αυτό που είχαμε πέρυσι και μέχρι τώρα, τα σουβλάκια. Κάνουμε μια αλλαγή φέτος, έτσι. Και καλούμε τον κόσμο πραγματικά να αρχίζει να διασκεδάζει, να αποβάλει έτσι το άγχος της καθημερινότητας, έτσι, η οποία ξέρουμε ότι είναι πραγματικά πολύ έτσι επαχθής και δύσκολη, και να έρθουν να διασκεδάσουν και να πάρουν πολιτιστικές ανάσες, έτσι, σε αυτό το τριήμερο των εκδηλώσεων, που μετά αυτή την πρώτη εκδήλωση της Πέμπτης θα ακολουθήσει η εκδήλωση της Παρασκευής με την παραδοσιακή αποκριά, με όχημα και με επίκεντρο τον Σύλλογο των Ευρυτών, όπου εκεί θα έχουμε βέβαια και το παραδοσιακό σχήμα τους Οδρύσες, και βέβαια όλα αυτά τα οποία θα μας ετοιμάσουν, όπως μας ετοιμάσουν τα πιπεράτα, έτσι, και τα δεικτικά μας ετοιμάζουν κάθε χρόνο οι Ευρύτες, μαζί με την τέλεση της παραδοσιακής αποκριάς. Και θα καταλήξει αυτό το τριήμερο, έτσι, με τη μεγάλη καρναβαλική παρέλαση το Σάββατο 9 του μηνός, 7.30 η ώρα θα είναι η εκκίνηση των καρναβαλικών σχημάτων. Εδώ πάλι με όχημα και με επίκεντρο τον γνωστό σύλλογο Trail Academy, ο οποίος είχε και την έμπνευση όλης αυτής της εκδήλωσης, αλλά η οποία όμως τώρα από τότε έχει εμπλουτιστεί, και φυσικά με τη συμμετοχή αρκετών, πολλών πολιτιστικών συλλόγων, αλλά και ομάδων της πόλης, από καταστήματα κλπ. Ήδη η συμμετοχή είναι πάρα πολύ μεγάλη και έχουμε δώσει μια προθεσμία μέχρι και αύριο, οπότε πιστεύουμε ότι θα έχουμε πάρα πολύ κόσμο. Εδώ φέτος έχουμε μια αλλαγή όσον αφορά με την πορεία αυτής της καρναβαλικής παρέλασης, η οποία
θα ξεκινήσει από την παλιά νομική, από τον άβλιο χώρο της παλιάς νομικής, θα διασχίσει την Ζωήδου, θα πάρει στροφή στο Δήμο, στο Δημαρχείο Κομοτηνής και θα μπει στην πλατεία, έτσι ώστε σιγά σιγά, δηλαδή και η εξέδρα θα είναι αυτή την οποία βλέπετε εδώ, θα συγκεντρωθεί ο κόσμος στην πλατεία και θα έχουμε πλέον εκεί την τελική κατάληξη και φυσικά θα υπάρξει ένα πολύ μεγάλο γλέντι καρναβαλικό, ας πούμε, ξέρω εγώ, με τις ανάλογες μουσικές. Καλούμε λοιπόν τους δημότες μας, τον κόσμο της Κομοτηνής, τον κόσμο της περιφέρειας και των οικισμών μας, αλλά και όχι μόνο, και των γειτονικών μας νομών, να παραστούν σε αυτές τις εκδηλώσεις, να τις πλαισιέσουν, έτσι ώστε να μπορέσουμε να χαρούμε λίγο έτσι αποκριάτικα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά και εμείς ευχαριστούμε.